Στην Ελλάδα το καλοκαίρι μυρίζει πεύκο και στάχτη. Από τον καυτό άνεμο που φέρνει φλόγες στα βουνά μέχρι τις νύχτες που το ουρανός κοκκινίζει, οι μεγάλες πυρκαγιές δεν είναι απλώς φυσικά φαινόμενα. Είναι στιγμές που χωρίζουν τη ζωή μας σε πριν και μετά. Όταν η φωτιά ξεσπά, δεν έχει όρια. Δεν βλέπει χωριά, πόλεις ή ανθρώπους. Καταπίνει τα πάντα. Στην Ελλάδα, κάποιες μέρες το καλοκαίρι, ο ήλιος κρύβεται πίσω από μαύρους καπνούς και η γη μοιάζει να καίγεται μέχρι τον ορίζοντα. Αυτές είναι οι μέρες που η χώρα ολόκληρη θυμάται και δεν ξεχνά ποτέ. 23 Ιουλίου 2018. Το ημερολόγιο γράφει μία ακόμη τυπική καλοκαιρινή μέρα στην Αττική. Η ζέστη είναι αποπνικτική ήδη από το πρωί. Στον ορίζοντα, η θάλασσα της Ραφίνας γυαλίζει κάτω από τον ήλιο, ενώ τα πεύκα του ματιού προσφέρουν σκιά στους παραθεριστές που απολαμβάνουν τον καφέ τους στις αυλές. Αλλά πίσω από αυτή την ηρεμία, η φύση ετοιμάζεται να δείξει το πιο άγριο πρόσωπό της. Λίγο μετά τις 4:30 το μεσημέρι. Μια μικρή εστία φωτιάς ανάβει στον Ταού Πεντέλης. Οι συνθήκες είναι εφιαλτικές. Θερμοκρασία 38 βαθμοί Κελσίου, υγρασία χαμηλή και δυτικοί άνεμοι που φτάνουν τα 8 μποφόρ. Ο άνεμος είναι τόσο δυνατός που ρίχνει κλαδιά και σπρώχνει τα πάντα μπροστά του. Η φλόγα, που ξεκίνησε μικρή, αρπάζει ξερά χόρτα και μέσα σε δευτερόλεπτα μετατρέπεται σε μέτωπο. Οι πρώτες κλίσεις φτάνουν στην πυροσβεστική. Όμως, την ίδια ώρα, ένα άλλο μεγάλο μέτωπο καίει την Κινέτα στα δυτικά, απορροφώντας σημαντικές δυνάμεις πυρόσβεσης. Οι μονάδες που φτάνουν στον Ταού είναι λίγες και ο χρόνος που έχουν είναι ελάχιστος. Ο άνεμος σπρώχνει τη φωτιά προς το Νέο Βουτζά και το Μάτι. Η ταχύτητα είναι ασύλληπτη, ρυθμός που φτάνει και τα 3 χιλιόμετρα το λεπτό. Αυτό σημαίνει ότι μια περιοχή μπορεί να καλυφθεί από φλόγες μέσα σε λιγότερο από 5 λεπτά. Ο αέρας μεταφέρει κάφτρες σε αποστάσεις εκατοντάδων μέτρων, ανάβοντας νέες εστίες μπροστά από το κύριο μέτωπο. Τα πεύκα εκρήγνονται από τη θερμότητα, σκορπίζοντας φλεγόμενες σταγόνες ρητίνης. Μάρτυρες περιγράφουν τον ήχο της φωτιάς σαν αεριοθούμενο που έρχεται κατά πάνω σου. Ένας συνεχής, εκκοφαντικός βρυχυθμός. Το Μάτι είναι μια περιοχή παραθεριστικής δόμησης με στενούς, αδιέξοδους δρόμους και σπίτια χτισμένα πυκνά χωρίς σχεδιασμό διαφυγής. Όταν η φωτιά μπαίνει στον οικισμό, τα αυτοκίνητα γεμίζουν τους δρόμους. Ορισμένοι εγκλωβίζονται μέσα στα οχήματά τους, ενώ άλλοι τρέχουν με τα πόδια. Μερικοί κάτοικοι προσπαθούν να φτάσουν στη θάλασσα. Η ακτή, όμως, σε πολλά σημεία έχει απόκρημνους βράχους. Οι άνθρωποι αναγκάζονται να πηδήξουν στο νερό για να σωθούν, ακόμη και οικογένειες με μικρά παιδιά. Στη μνήμη πολλών θα μείνει χαραγμένη η τραγωδία στην Αργυρά Ακτή, όπου 26 άνθρωποι βρέθηκαν αγκαλιασμένοι, νεκροί, λίγα μέτρα από τη θάλασσα. Το λιμενικό, ιδιώτες ψαράδες και κάτοικοι με βάρκες ρίχνονται στη θάλασσα για να μαζέψουν ανθρώπους. Η ορατότητα είναι ελάχιστη. Καπνός και στάχτη σκεπάζουν το νερό. Οι διασωθέντες είναι μουσκεμα με εγκάβματα και σοβαρή δυσκολία στην αναπνοή. Η φωτιά θα σβήσει τις πρώτες πρωινές ώρες, αφήνοντας πίσω τις εικόνες απόλυτης καταστροφής. Ο απολογισμός: 103 νεκροί, εκ των οποίων δεκάδες παιδιά και ηλικιωμένοι. Αναρρύθμιτοι τραυματίες, πολλοί με σοβαρά εγκάβματα. Περισσότερα από 1.200 σπίτια καμένα. Περίπου 13.000 στρέμματα δάσους και κατοικημένων εκτάσεων κατεστραμμένα. Η τραγωδία του ματιού δεν είναι μόνο ένα φυσικό φαινόμενο που πήρε λάθος τροπή. Είναι το αποτέλεσμα αλυσιδωτών αποτυχιών, κακού σχεδιασμού, έλλειψης εκένωσης, υποτίμησης της απειλής. Κάθε Ιούλιο, η θύμηση αυτής της μέρας ξυπνά ξανά. Όχι μόνο στους επιζώντες, αλλά σε ολόκληρη τη χώρα. Το ημερολόγιο έδειχνε Ιούνιο του 2007 και η Ελλάδα είχε ήδη ζήσει έναν ασυνήθιστα θερμό Μάιο. Οι θερμοκρασίες άγγιζαν τους 40 βαθμούς Κελσίου πολύ πριν το καλοκαίρι μπει για τα καλά και η ξηρασία είχε αφήσει τα δάση σαν ξεραμένα φυτίλια έτοιμα να αρπάξουν φωτιά. Στην Ύπαιθρο οι χωρικοί μιλούσαν για περίεργη ζέστη. Οι παλιοί κτηνοτρόφοι στα χωριά της Ηλίας έλεγαν ότι η μυρωδιά του αέρα τους θύμιζε τα καλοκαίρια του 87 και του 98, τότε που οι φωτιές είχαν θερήσει εκτάσεις. Ο Ιούνιος ήταν γεμάτος μικρές εστίες πυρκαγιάς από τη Μακεδονία ως την Πελοπόννησο. Οι περισσότερες σβήνονταν γρήγορα, αλλά ο αριθμός τους ήταν ανησυχητικός. Οι υπηρεσίες πολιτικής προστασίας προειδοποιούσαν για καλοκαίρι υψηλού κινδύνου. Κανείς όμως δεν μπορούσε να προβλέψει το τι θα ακολουθούσε. Τον Ιούλιο, η ζέστη έγινε αφόρητη.
Στις πόλεις, οι κάτοικοι αναζητούσαν καταφύγιο κάτω από κλιματιστικά. Στην επαρχία, η γη είχε ανοίξει ρογμές από την ξηρασία. Ολόκληρες εκτάσεις δάσους είχαν καφετήσει, οι βελόνες των πεύκων ήταν εύθραυστες σαν γυαλί. Στις 24 Ιουλίου ξέσπασε μεγάλη πυρκαγιά στην Πάρνηθα, καταστρέφοντας ένα σημαντικό κομμάτι του εθνικού δρυμού. Η Αθήνα καλύφθηκε από γκρίζο καπνό. Οι εικόνες από τα καμένα ελάφια και την κατεστραμμένη βλάστηση σόκαραν τη χώρα. Ήταν το πρώτο καμπανάκι ότι το καλοκαίρι αυτό θα ήταν αλλιώτικο. Παράλληλα, υπήρχαν αναφορές για ύποπτες πυρκαγιές σε διάφορες περιοχές, κάτι που έκανε τις αρχές να υποπτεύονται οργανωμένο σχέδιο εμπρισμών. Το απόγευμα της 24ης Αυγούστου 2007, δυνατοί άνεμοι σάρωναν την Ηλία, τη Μεσσηνία και την Αρκαδία. Μέσα σε λίγες ώρες, δεκάδες εστίες φωτιάς ξέσπασαν ταυτόχρονα. Στην Αρτέμιδα Ηλίας, η πρώτη εστία ξεκίνησε δίπλα σε κατοικημένη περιοχή. Η φωτιά, σπρωγμένη από ανέμους 7 με 8 μποφόρ, έφτασε στα σπίτια μέσα σε λιγότερο από 20 λεπτά. Ο κόσμος έτρεχε πανικόβλητος, πολλοί ηλικιωμένοι δεν πρόλαβαν να φύγουν. Στην Ζαχάρο, το μέτωπο κατέβηκε από το βουνό προς τη θάλασσα με απίστευτη ταχύτητα. Η εικόνα θύμιζε ταινία καταστροφής. Φλόγες 30 μέτρων, μαύρος καπνός που έκρυβε τον ήλιο και ήχος σαν βροντί που πλησίαζε. Μέχρι το βράδυ, η Ηλία είχε κυριολεκτικά τυλιχτεί στις φλόγες. Ολόκληρα χωριά εκενώθηκαν, αλλά όχι πάντα έγκαιρα. Η πιο σπαρακτική ιστορία ήταν στο χωριό Αρτέμιδα. 16 άνθρωποι, ανάμεσά τους μικρά παιδιά, εγκλωβίστηκαν σε έναν αγροτικό δρόμο προσπαθώντας να ξεφύγουν. Η φωτιά τους πρόλαβε και όλοι χάθηκαν. Στη Μακίστου, ένας πατέρας προσπάθησε να επιστρέψει για να σώσει την οικογένειά του. Οι κάτοικοι τον παρακάλεσαν να φύγει, αλλά εκείνος έτρεξε προς το σπίτι. Δεν τον ξαναείδαν ποτέ. Οι πυροσβέστες έδιναν μάχη με τον χρόνο και τον άνεμο. Αρκετοί παγιδεύτηκαν κι αυτοί, προσπαθώντας να σώσουν κόσμο. Ο ήχος των ασυρμάτων ήταν γεμάτος κραυγές. «Δεν προλαβαίνουμε, η φωτιά μας κλείνει». Οι πυρκαγιές του καλοκαιριού του 2007 άφησαν πίσω τους μια πληγή που ακόμα φαίνεται. 84 νεκροί, 2.700 καμένα σπίτια, 2,5 εκατομμύρια στρέμματα καμένης γης. Η Ηλία, η Μεσσηνία και η Λακωνία ήταν οι πιο βαριές πληγές. Χωριά ολόκληρα έσβησαν από τον χάρτη, άνθρωποι ξεριζώθηκαν, η οικονομία τους καταστράφηκε. Η οικολογική καταστροφή ήταν ανυπολόγιστη. Δάση που χρειάστηκαν αιώνες να μεγαλώσουν εξαφανίστηκαν σε λίγες ώρες. Η πανίδα της Πελοποννήσου δέχτηκε τεράστιο πλήγμα. Σήμερα, 18 χρόνια μετά, οι πληγές είναι ακόμη ορατές. Τα δάση αργά ξαναγεννιούνται, αλλά οι άνθρωποι δεν ξεχνούν. Κάθε Αύγουστο, στην Ηλία, γίνονται τελετές μνήμης για να θυμίζουν ότι το καλοκαίρι εκείνο δεν πρέπει να επαναληφθεί. Το καλοκαίρι της κόλασης του 2007 δεν είναι απλώς μια θλιβερή ανάμνηση. Είναι μια υπενθύμηση ότι η φύση, όταν την παραμελούμε και την υποτιμούμε, μπορεί να γίνει ανεξέλεγκτη και αδυσόπιτη. Ήταν 27 Ιουνίου του 2007, όταν η πρωτεύουσα ξύπνησε με έναν ασυνήθιστο, παράξενα αποπνικτικό αέρα. Η ζέστη χτυπούσε κόκκινο, οι άνεμοι ήταν δυνατοί και στα βόρεια προάστια φαινόταν μια αχνή θολούρα. Λίγες ώρες αργότερα, η θολούρα αυτή έγινε πυκνός μαύρος καπνός. Είχε ξεσπάσει φωτιά στη δασική περιοχή του εθνικού δρυμού της Πάρνηθας, τον μεγαλύτερο πνεύμονα πρασίνου της Αττικής. Η Πάρνηθα δεν ήταν απλώς ένα βουνό. Ήταν το καταφύγιο ελαφιών, αλεπούδων και σπάνιων φυτών, το μέρος όπου η Αθήνα ανάσαινε. Εκείνη την ημέρα, η πόλη έβλεπε τον πνεύμονα της να καίγεται ζωντανά. Η φωτιά ξεκίνησε στην περιοχή Δερβενοχώρια, πιθανότατα από ανθρώπινη δραστηριότητα. Μέσα σε λίγες ώρες, οι φλόγες πέρασαν τα σύνορα της προστατευμένης ζώνης. Η πευκόφυτη έκταση ήταν ξερή, οι άνεμοι δυνάμωναν και το ανάγλυφο του βουνού έκανε την κατάσβεση εφιάλτη. Πυροσβέστες, εθελοντές και κάτοικοι έδιναν μάχη στα μονοπάτια και τις χαράδρες. Αλλά η φωτιά είχε πάρει το δρόμο της. Μέχρι το απόγευμα, το καταφύγιο της φυλής είχε χαθεί, οι πλαγιές μαύρισαν και η κορυφή του βουνού φλεγόταν. Η νύχτα της 27ης Ιουνίου ήταν απόκοσμη. Από το κέντρο της Αθήνας, ο ουρανός ήταν κατακόκκινος. Οι κάτοικοι σε Πατήσια, Περιστέρι και Κηφισιά μύριζαν καμένο ρετσίνι και στάχτη. Στην Πάρνηθα, οι πυροσβέστες δούλευαν με προβολής, ενώ οι εστίες εμφανίζονταν παντού. Οι φλόγες ανέβαιναν 15 με 20 μέτρα και ο άνεμος άλλαζε συνεχώς κατεύθυνση, παγιδεύοντας τα συνεργεία.
Όταν ξημέρωσε 28 Ιουνίου, η εικόνα ήταν σοκαριστική. 56 στρέμματα δάσους καμένα. Σοβαρή μείωση του πληθυσμού των κόκκινων ελαφιών. Τεράστια διάβρωση του εδάφους που οδήγησε σε πλημμύρες τα επόμενα χρόνια. Η Πάρνηθα έχασε σχεδόν το 1 τρίτο της δασικής της έκτασης. Για την Αθήνα αυτό σήμαινε περισσότερη ζέστη, λιγότερο οξυγόνο και έναν πνεύμονα σε ανεπανόρθωτη ζημιά. Σήμερα, 18 χρόνια μετά, η Πάρνηθα δείχνει σημάδια ανάκαμψης, αλλά το φυσικό της κεφάλαιο δεν θα επανέλθει πλήρως για δεκαετίες. Εθελοντικές οργανώσεις φυτεύουν δέντρα, αλλά η κλιματική αλλαγή κάνει την αναγέννηση πιο δύσκολη. Η φωτιά της Πάρνηθας το 2007 παραμένει σημείο αναφοράς για την περιβαλλοντική καταστροφή στην Αττική. Μια υπενθύμηση ότι ακόμη και οι πιο προστατευμένες περιοχές είναι ευάλωτες αν δεν υπάρχει επαγρύπνηση. Ήταν 19 Αυγούστου του 2023, όταν ο ουρανός πάνω από τον Εύρο άρχισε να σκουραίνει όχι από σύννεφα, αλλά από πυκνό ασφυκτικό καπνό. Η θερμοκρασία ξεπερνούσε τους 40 βαθμούς, οι άνεμοι φυσούσαν δυνατοί και η γη ήταν ήδη στεγνή από εβδομάδες ξηρασίας. Στα χωριά γύρω από την Αλεξανδρούπολη, οι κάτοικοι είδαν από μακριά μια πορτοκαλί λάμψη στον ορίζοντα. Κάποιοι νόμιζαν ότι ήταν ηλιοβασίλεμα. Δεν ήταν. Ήταν η αρχή της πιο μεγάλης δασικής πυρκαγιάς που θα καταγραφόταν ποτέ στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσα σε λίγες ώρες η φωτιά βγήκε εκτός ελέγχου. Η κατεύθυνσή της άλλαζε συνεχώς, καινούργιες εστίες ξεσπούσαν δεκάδες χιλιόμετρα μακριά, λες και ο ίδιος ο άνεμος άναβε σπίθες στο πέρασμά του. Η πυρκαγιά δεν ήταν πια μία, ήταν πολλές που ενώνονταν και δημιουργούσαν ένα τεράστιο μέτωπο φωτιάς. Ο καπνός κάλυψε την πόλη της Αλεξανδρούπολης, η ορατότητα μειώθηκε και οι σιρήνες των εκενώσεων ηχούσαν συνεχώς. Εκατοντάδες πυροσβέστες, στρατιώτες και εθελοντές ρίχτηκαν στη μάχη. Εναέρια μέσα από την Ελλάδα, τη Γαλλία, τη Σουηδία, τη Γερμανία και την Κροατία ήρθαν για να βοηθήσουν. Αλλά οι συνθήκες ήταν εφιαλτικές. Άνεμοι έως 70 χιλιόμετρα ανά ώρα. Θερμοκρασίες άνω των 40 βαθμών Κελσίου. Δασικές εκτάσεις πυκνές και γεμάτες ρετσίνη. Παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειες, οι φλόγες κατάπιναν χωριά, καλλιέργειες και χιλιάδες στρέμματα δάσους. Η φωτιά κράτησε 16 ολόκληρες ημέρες. Ο απολογισμός ήταν σοκαριστικός. 938.000 στρέμματα καμένα, περίπου δηλαδή το μέγεθος της Ρόδου. 20 νεκροί, πολλοί από τους οποίους εγκλωβίστηκαν μέσα σε δάσος. Καταστροφή βιοτόπων και χιλιάδων ζώων. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χαρακτήρισε την πυρκαγιά τη μεγαλύτερη που έχει καταγραφεί ποτέ σε έδαφος της. Σήμερα, η Αλεξανδρούπολη και ο Εύρος προσπαθούν να σταθούν ξανά στα πόδια τους. Η γη είναι μαύρη, οι στάχτες ακόμα φαίνονται στις ρίζες των καμένων δέντρων και οι κάτοικοι παλεύουν να ξαναχτίσουν τις ζωές τους. Οι επιστήμονες προειδοποιούν ότι η αποκατάσταση του οικοσυστήματος θα χρειαστεί δεκαετίες και ότι, αν δεν ληφθούν μέτρα, τέτοιοι εφιάλτες θα γίνουν πιο συχνοί. Η φωτιά του 2023 δεν είναι απλώς ένα τραύμα της τοπικής κοινωνίας. Είναι προειδοποίηση για ολόκληρη την Ευρώπη. Από τις αρχές του 2000, η Ελλάδα ζει σχεδόν κάθε καλοκαίρι με την αγωνία της φωτιάς. Δεν είναι πια τυχαία περιστατικά, είναι μια επαναλαμβανόμενη τραγωδία. Από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη, από τα νησιά του Ιωνίου μέχρι την Αττική, οι φλόγες χαράζουν έναν χάρτη καταστροφής. Τα στατιστικά είναι αμίλικτα. Δεκάδες χιλιάδες στρέμματα καίγονται κάθε χρόνο, εκατοντάδες σπίτια χάνονται και οι ανθρώπινες απώλειες αφήνουν βαθιές πληγές που δεν επουλώνονται. 2007. Πελοπόννησος και Εύβοια στις φλόγες. 84 νεκροί, χιλιάδες εκτάρια γης καμένα. 2018. Η τραγωδία στο Μάτι. Η πιο θανατηφόρα πυρκαγιά στην ιστορία της χώρας. 2021. Βόρεια Εύβοια. 500.000 στρέμματα καμένα σε 10 μέρες. 2023. Αλεξανδρούπολη. Η μεγαλύτερη πυρκαγιά που καταγράφηκε ποτέ στην Ευεπετερανάηση. Κάθε ημερομηνία είναι και μια μαύρη σελίδα στην ιστορία. Η κλιματική αλλαγή, η εγκατάλειψη των δασών, η μείωση των παραδοσιακών αγροτικών δραστηριοτήτων και η ανθρώπινη αμέλεια είναι οι βασικές αιτίες. Τα καλοκαίρια γίνονται πιο ζεστά και ξηρά, οι άνεμοι πιο δυνατοί και τα δάση γεμάτα έφλεκτη ύλη. Μια σπίθα αρκεί για να ξεσπάσει η κόλαση. Πέρα από τους αριθμούς, υπάρχουν ιστορίες. Πυροσβέστες που έμειναν χωρίς ανάσα πολεμώντας τις φλόγες. Χωριά που χάθηκαν μέσα σε λίγες ώρες. Οικογένειες που ξαναχτίζουν από την αρχή. Η φωτιά δεν καταστρέφει μόνο δέντρα και σπίτια,
διαλύει και την αίσθηση ασφάλειας μιας κοινότητας. Οι επιστήμονες λένε ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι ακόμη πιο δύσκολα. Οι φωτιές θα ξεσπούν πιο συχνά και θα εξαπλώνονται πιο γρήγορα. Η Ελλάδα χρειάζεται καλύτερη πρόληψη, διαχείριση των δασών, εκπαίδευση των πολιτών και γρηγορότερη αντίδραση. Το παρελθόν είναι γεμάτο στάχτες, αλλά το μέλλον δεν χρειάζεται να είναι το ίδιο, αν δράσουμε τώρα.